σας, είμαι η Έλενα Μενεγάκη και σας καλωσορίζω σε ακόμη μία συνέντευξη εδώ που φέρνουμε μόνο τους καλύτερους. Τι? Τι εννοείται δεν μπόρεσε να έρθει ο Κουτσογεννόπουλος? Και ποιο μου φέρατε? Γεια σας! Ποιες είναι αυτές ρε παιδιά? Αχα, οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, κοντά μας σήμερα έχουμε το Θωμά από το κανάλι Tom & Chill. Καλησπέρα, Θωμά. Γεια σας και πάλι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κάνετε την τιμή. Ναι, οκ. Εγώ λέω να ξεκινήσουμε. Τι λες κι εσύ? Χαίρομαι που συμφωνείς. Ωραία. Πρώτα απ' όλα να σε ρωτήσω, τι κάνεις? Ξέρω εγώ. Καλά είμαι προς το παρόν. Πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Μας πάσει και τίποτα και τρέχουμε εδώ μέσα. Πες μας για τη συνέχεια, γιατί το κανάλι σου το ονόμασες Tom & Chill? Γιατί καταρχάς με λένε Θωμά και κατά δεύτερον θέλω αυτοί που βλέπουν το κανάλι να περνάνε καλά και να χαλαρώνουν με τα βίντεο του. Α, όχι δηλαδή επειδή παραπέμπεις στο Netflix & Chill. Και γι' αυτό. Ποιος είναι ο στόχος σου για αυτό το κανάλι? Πιστεύεις ότι θα φτάσεις στις 100.000 εγγραφές? Ο μοναδικός βασικός στόχος αυτού του καναλιού είναι αυτοί που του κάνουν την τιμή να το ακολουθούν, να τους κάνει να περνάνε καλά. Ναι, δύο σκέλη όμως είχε ερώτηση. Αν κάποιος περνάει καλά με κάτι, τότε θα πάει και θα μιλήσει στους υπόλοιπους γι' αυτό, οπότε θα το διαφημίσει, οπότε και αυτό το κάτι θα ανεβαίνει σιγά σιγά. Δηλαδή, το πιστεύεις? Ναι. Πες το ρε άνθρωπε! Ωραία. Για πες μου τώρα, πόση δουλειά χρειάζεται για να βγει ένα βίντεο? Κοίταξε, είναι ανάλογα το βίντεο. Νομίζω πως το λιγότερο που μου παίρνει για να φτιάξω ένα βίντεο είναι 3 ημέρες, αλλά μπορεί να φτάσει και μια ολόκληρη εβδομάδα. Αλλά μιλάμε τώρα για μια ολόκληρη εβδομάδα με 12 ώρα στο PC και τέτοια, έτσι, όχι χαλαρά. Καλά, τι 12 ώρα. Εσείς οι YouTubers δεν τρώτε κάτι μπλε, κόκκινα, φούξια, φαγητά για 12 ώρες και κάτι τέτοια χαζά? Όχι, εγώ δεν κάνω τέτοια. Κορόιδο είσαι, τι κοινό θα έχεις? Δεν νομίζω. Καλά. Ποια είναι η πρώτη ταινία που είδες? Η πρώτη, νομίζω ότι η πρώτη ταινία ήταν το Lion King, το πρώτο Lion King εννοείται, και θυμάμαι ότι το είχα λιώσει, το είχα δει άπειρες φορές. Τι έπαθες? Τίποτα, θυμήθηκα τη σκηνή που πέθανε να μου φας. Α, μωρέ. Μη είσαι καλύτερα τώρα? Ναι. Όταν ήσουν μικρός, τι ήθελες να ασχοληθείς όταν θα μεγάλωνες? Έχω 3 μεγάλες αγάπες. Η μία είναι η μουσική, η άλλη είναι ο κινηματογράφος και η άλλη είναι οι υπολογιστές. Οπότε όταν θα μεγάλωνα, ήθελα να γίνω ή ηθοποιός, ή τραγουδιστής, ή τεχνικός υπολογιστών. Και τελικά? Τελικά δεν κατάφερα να γίνω τίποτα από όλα αυτά, αλλά τουλάχιστον κατάφερα να ασχοληθώ με αυτά και νομίζω ότι και κάποια από αυτά τα συνδυάζω σε αυτό που κάνω τώρα. Συγγνώμη, τι είπαμε ότι κάνεις, πες μου πάλι? Υπομονή. Κι εγώ, τέλος πάντων. Σινεμά ή ταινία στο σπίτι? Κοίταξε, και τα δύο έχουν και τα θετικά και τα αρνητικά τους, αλλά θα πω το σινεμά και με διαφορά κιόλας. Αυτό που κάνεις στο YouTube, από ό,τι μου γράφουν δηλαδή, γιατί δεν έχω ιδέα, φαίνεται να το αγαπάς πολύ. Υπήρχε από πάντα αυτή η αγάπη? Σαν άτομο μου αρέσει πάρα πολύ να δημιουργώ. Δεν μπορεί να περάσει μία μέρα και να μην έχω δημιουργήσει κάτι. Και γενικά λατρεύω και το YouTube, αλλά και τις ταινίες, οπότε όλα αυτά συνδυάστηκαν σε αυτό που κάνω τώρα. Μια και το έφερε κουβέντα, από το ελληνικό YouTube ξέρεις κανέναν? Μιλάς με κάποιον? Ποιους παρακολουθείς? Σκέφτεσαι να κάνεις συνεργασία με κανέναν? Όπως είπα πιο πριν, μου αρέσει πάρα πολύ το YouTube, οπότε βλέπω και πολύ YouTube και αυτό σημαίνει ότι παρακολουθώ πάρα πολλούς YouTubers, οπότε τους ξέρω, αλλά εννοώ ότι τους παρακολουθώ, όχι ότι τους ξέρω προσωπικά τους ανθρώπους. Και θα ήθελα κάποια στιγμή στο μέλλον, γιατί όχι, να φέρω καλεσμένους και να κάνουμε μια εκπομπή μαζί. Και αν θες, μπορείς να είσαι εσύ η πρώτη, Έλενά μου. Έχεις ανοιχτή πρόσκληση. Ναι, οπωσδήποτε, ευχαριστώ. Θεωρείς ότι ο κινηματογράφος έχει στερέψει από ιδέες? Όχι, πιστεύω πως ιδέες υπάρχουν. Εταιρείες δεν υπάρχουν που είναι σε θέση να ρισκάρουν ώστε να βγουν αυτές οι καινούργιες ιδέες. Οπότε επιλέγουν να πηγαίνουν στην εύκολη λύση και στη σίγουρη λύση για να ξέρουν ότι θα πάρουν τα λεφτά τους πίσω. Δηλαδή, πώς πιστεύεις ότι θα είναι κινηματογράφος σε 20 χρόνια? Πιστεύω ότι όπως όλα σε αυτή τη ζωή κάνουν κύκλο, έτσι και η μόδα αυτή που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο σινεμά θα κάνει τον κύκλο της και θα ξαναγυρίσει το σινεμά στην ποιότητα. Γιατί κάποια στιγμή η ποσότητα δεν θα αποφέρει και κέρδος κιόλας και όχι τίποτα άλλο, θα τελειώσουν και οι σούπερ ήρωες. Πόσο κιλά είσαι? Με αυτό τώρα πού κολλάει? Από ό,τι βλέπω ενδιαφέρει το κοινό σου να μάθει. Ξέρω εγώ, άμα το ενδιαφέρει. Έχετε ζυγαριά εδώ? Ναι, από εκεί. Μ' ακούει κανείς από τον κοντρόλ?
Μήπως βρήκατε το Θοδωρή? Συγγνώμη. Τέλος πάντων. Η ζυγαριά σας ήταν από πριν χαλασμένη ή τώρα χάλασε που ανέβηκα εγώ? Όχι, μια χαρά δούλευε. Δούλευε. Πολύ σωστό παρελθοντικό χρόνο χρησιμοποίησατε. Τέλος πάντων, που είχαμε μείνει. Α, ναι. Ποιο από τα τρία πιστεύει ότι είναι πιο σημαντικό σε μια ταινία? Η πλοκή, οι χαρακτήρες ή η μουσική? Και τα τρία είναι εξίσου σημαντικά, με μικρή προτεραιότητα και μεγαλύτερη σημασία να έχει το σενάριο, η πλοκή δηλαδή, όπως είπες. Βλέπεις άγριες μέλισσες? Άμα είμαι σε δάσος. Τη σειρά στην τηλεόραση εννοώ. Α, είναι σειρά στην τηλεόραση? Δεν βλέπω καθόλου τηλεόραση. Έχω να δω περίπου 15 χρόνια τηλεόραση, οπότε γι' αυτό. Να φανταστείς, έπαιζε ακόμα τότε που το έβλεπα εγώ, επανάληψη του Κωνσταντίνου και Ελένης. Α, ακόμα αυτό παίζει, δεν έχασες και τίποτα. Πες μας μία κακή ταινία που σου αρέσει πάρα πολύ. Που μου άρεσε πάρα πολύ τώρα, δεν έχω, αλλά γενικά διασκεδάζω όταν βλέπω το Street Fighter του 1994. Άμα μπορούσες να ζήσεις για μια μέρα τη ζωή ενός σούπερ χείρο, ποιος θα ήταν αυτός και γιατί? Του Spider-Man σίγουρα, γιατί είναι ο Spider-Man, παιδιά, αυτοί που βλέπουν καταλαβαίνουν, δεν χρειάζεται τώρα να εξηγήσω. Καλά, μπορείς να πεις και τη βαριέσαι, δεν είναι ντροπή. Και αυτό. Καλύτερα, για να τελειώνουμε. Ποια ταινία σε έκανε να αγαπήσεις το σινεμά? Χωρίς δεύτερη σκέψη, θα πω την ταινία Lord of the Rings και η συντροφιά του δαχτυλιδιού. Γιατί? Γιατί είναι το Lord of the Rings! Καλά, ντε, μη φανάζεις. Ποια είναι η αγαπημένη σου ταινία από τη χειρότερη κατηγορία? Πουχου. Δεν σου αρέσουν ρομαντικές κομμεντί, αλλά λατρεύεις το La La Land. Πού το ξέρεις, το παρακολουθείς? Ούτε καν, τι λέμε τόση ώρα. Ταινία που ταυτίζεσαι πολύ με τον πρωταγωνιστή. Το Τζόκερ. Μόλις θυμήθηκα ότι κάτι είχα να κάνω και έχω αργήσει, οπότε... Γιατί, κάτσε να σου πω, τι θα έλεγες ακόμα για ένα αστείο, Έλενά μου. Συγγνώμη, πριν φύγεις να ρωτήσω κάτι. Εμένα μου είπαν στο τηλέφωνο ότι θα μου πάρει συνέντευξη η Ελένη Μενεγάκη. Όχι, δεν κατάλαβες. Δεν σου είπαν να σου πάρει συνέντευξη η Ελένη Μενεγάκη. Σου είπαν η Ελένα Μενεγάκη. Η Ελένη έχει τον Τσογενόπουλο το κερατό μου. Εντάξει, να μου πεις Ελένη, Έλενα, το ίδιο είναι. Για το βίντεο πάντως, μια χαρά μας κάνει για να το βάλουμε στον τίτλο. Λίγοι θα το προσέξουν. Thank you.